και εμείς από την πλευρά μας να ευχαριστήσουμε τους οργανωτές και ευχόμαστε να υπάρχουν άξιοι μιμητές τέτοιων εκδηλώσεων. Ακούσατε τον πρόεδρο, τον αρχηγό των βετεράνων, τον κύριο Απόστολο Τσουρέλα, και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στον Κώστα τον Λαγωτήλη και στο σύνδεσμο βετεράνων του ΠΑΟΚ. Να πούμε και ένα ευχαριστώ στο χορηγό μας το 4, καθώς και στο κατάστημα Χάντερ, η προσφορά για τα καπνογόνα. Ο σύνδεσμος του φίλων του ΠΑΟΚ της Αρνέας είναι γνωστός για την κοινωνική προσφορά του. Δεν είναι μόνο στα γήπεδα η παρουσία του. Με μεγάλη μας χαρά φιλοξενούμε σήμερα στην Αρνέα τους βετεράνους του ΠΑΟΚ, ανθρώπους που έγραψαν ιστορία στο ελληνικό ποδόσφαιρο και όχι μόνο, και στην Ευρώπη. Και ήταν μεγάλη μας χαρά και για μας και για όλο τον κόσμο που τους είδαμε από κοντά. Στους βετεράνους του ΠΑΟΚ απονεμήθηκαν τιμητικές πλακέτες για την προσφορά τους στο ποδόσφαιρο. Είναι μια πραγματικά πολύ ωραία εκδήλωση. Αξίζουν, όπως είπα και προλίγου, στο χαιρετισμό που απευθύναμε στον κόσμο που ήταν εδώ, αλλά και στο καλωσόρισμα από τους βετεράνους. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στο σύνδεσμο φίλων ΠΑΟΚ Αρνέας, αλλά και στους διάσημους στην εποχή τους, αλλά και σήμερα φιλοξενουμένους μας, την ομάδα των βετεράνων του ΠΑΟΚ. Ο σκοπός είναι ιερός. Είναι η οικονομική ενίσχυση του Ιδρύματος Αγάπης που λειτουργεί υπό την αιγίδα της Ιεράς Μητροπόλεως Ιερισσού Αγίου Όρους Αρδαμερίου και Αρνέας. Θεωρούμε ότι οι γέροντές μας εκεί, αλλά και το Ίδρυμα, πρέπει να ενισχυθούν οικονομικά. Σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Έχετε τους θερμούς χαιρετισμούς και των παιδιών που δεν μπόρεσαν να έρθουν, ειδικά του Προεδρείου με τον εκπρόσωπό μας, τον Γιώργο τον Κούδα. Ευχή και ελπίδα όλων μας είναι αυτή η εκδήλωση αγάπης, όπως είπε και ο κύριος Δήμαρχος, να επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο. Ο Σύλλογος Βετεράνων του ΠΑΟΚ λαμβάνει συνεχώς μέρος σε διοργανώσεις τέτοιου είδους, προκειμένου να φέρει τον κόσμο κοντά στον αθλητισμό. Ο Σύλλογος Βετεράνων του ΠΑΟΚ είναι πάντα πρόθυμος